Λοιπόν, κύριε Κουτσιμπογιώργο, να σας ρωτήσω καταρχάς, έχετε δει τον προϋπολογισμό, την Κυριακή είναι η ψήφιση. Υποτίθεται ότι ο Πρωθυπουργός θα ανακοινώσει και κάτι για τους χαμηλοσυνταξιούχους. Γίνεται και μια μεγάλη συζήτηση για την προσωπική διαφορά και την αδικία που υπάρχει εκεί. Πείτε μας λίγο δύο πράγματα. Κοιτάξτε, εμείς βγαίνουμε μετά από τα μνημόνια βαρύτερα λαβωμένοι. Έχουμε υποστεί τις μεγαλύτερες απώλειες από κάθε άλλη κοινωνική κατηγορία. Ήμασταν οι πρώτοι που μπήκαμε με την περιβόητη τώρα εισφορά αλληλεγγύης από το 10 που έγινε αυτή, που ήταν για προσωρινό μέτρο μέχρι το 14 ανανεώθηκε και μετά έγινε διαρκές μέχρι σήμερα. Είναι μια διπλή φορολογία αυτό. Και ήρθαμε λοιπόν μετά τις περικοπές που έγιναν 30, 40 μέχρι και 50% και στις κύριες και στις επικουρικές. Ήρθαμε το 2015 και προσθέθηκαν και οι εισφορές για την ασθένεια, 50% αύξηση στις κύριες συντάξεις και 100% στις επικουρικές και πήγαν όλα σε 6%. Δεν υπήρχαν μέχρι τότε επικουρικές και για όλες τις συντάξεις, ακόμα και τις χειρίες. Λοιπόν, και ήρθαμε μετά με τον νόμο του 4387 του κ. Κατρούγκαλου και εκεί έχουμε ένα καινούριο σύστημα ασφαλιστικό και για πρώτη φορά στην πατρίδα μας, όχι μόνο στην πατρίδα μας και παγκοσμίως, όχι μόνο για αυτούς, γιατί όλα τα ασφαλιστικά συστήματα γίνονται για τους μελλοντικούς συνταξιούχους. Ναι. Εδώ λοιπόν εφαρμόστηκε αυτό για τους μελλοντικούς συνταξιούχους, αυτός ο κανονισμός παροχών, να πούμε, και τα μέτρα αυτά, αλλά έγινε και για τους υπάρχοντες συνταξιούχους. Δηλαδή άνθρωποι που είχαν 30 και 20 χρόνια, έγινε ο επαναπρογραμματισμός στη σύνταξή τους. Και εκεί, με ένα απλό παράδειγμα, όλα τα συστήματα και όλοι οι κανονισμοί παροχών από τα ταμεία που είχαμε της κύριας σύνταξης ήταν στα 35 χρόνια κοντά στο 75% στο 80%. Με τον νόμο το 4387 του κύριου Κατρούγκαλου, γιατί έτσι το γνωρίζουν, αν το πω εγώ 4387, ελάχιστα με καταλάβουν τι εννοώ, αυτό κατακριμνίστηκε και έφτασε λίγο πάνω από το 30%. Ναι. Αυτή η απόσταση δημιούργησε και διαφορά. Και βρέθηκαν τώρα αυτός ο κόσμος με 20 και 30 χρόνια να χρωστούν στο κράτος. Αυτή είναι η περιβόητη προσωπική διαφορά. Βγήκε, προέκυψε να είναι περίπου κοντά στο εκατομμύριο πριν 2-3 χρόνια. Έχουμε φτάσει τώρα αυτή τη στιγμή να είμαστε σε 750.000. Από εδώ και αυτοί οι άνθρωποι δεν πήραν ποτέ αύξηση. Δίνεται αυτό το φιλοδόρημα 100 ή 150 ή 200 ευρώ που δεν είναι λύση. Με την προϋπόθεση ότι ο κύριος Πρωθυπουργός και το κόμμα του το 2019 μας έλεγε ότι θα γίνει αλλαγή, τροποποίηση του νόμου του Κατρούγκαλου. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Προσωπική διαφορά δεν ήταν και παλιότερα το να μην μειώνονται οι συντάξεις κάτω από ένα ποσοστό? Δεν υπήρχε προσωπική διαφορά. Κάθε σύστημα είχε το δικό του. Έχουμε ονομάσει προσωπική διαφορά και αυτό πάντως που λέω. Όταν υπήρχαν πάρα πολύ μεγάλες μειώσεις και υπερεύαιναν την προσωπική διαφορά για τον καθέναν, να μην μπορούν να αποτυπωθούν πλήρως αυτές οι μειώσεις στον καθένα ξεχωριστά. Ό,τι προβλήματα προέκυψαν που είχαμε, ας πούμε, περικοπές, ήταν μέσα στα μνημόνια μετά το 10. Πριν είχαμε τα διάφορα. Είχαμε γύρω στα μνημόνια, μιλάω. Στα μνημόνια είχαμε και πλαφόν. Είχε θετική. Δεν υπήρχε προσωπική διαφορά. Απλώς υπήρχε πλαφόν. Υπήρχε από ένα σημείο. Προσωπική διαφορά το λέγανε. Δεν το λέγανε, όχι. Δεν υπήρχε. Λοιπόν, μισό λεπτό να βάλουμε. Λοιπόν, να κλείσω λίγο να το ολοκληρώσω αυτό. Λοιπόν, έτσι φτάσαμε και ξέρετε από εδώ και πέρα τώρα, αυτό με την προσωπική διαφορά με το 2,4 τώρα της 100, ένας και 35 ευρώ και 30 ευρώ να έχει προσωπική διαφορά, το 25 δεν θα πάρει τίποτα. Είναι πολύ μικρή η αύξηση, αλλά το χειρότερο είναι άλλο. Αυτοί που έχουν προσωπική διαφορά είναι άνθρωποι πολύ μεγάλης ηλικίας, η μεγάλη πλειοψηφία. Είναι άνθρωποι του 80+. Αυτοί κανένας δεν θα πει. Και αν δείτε του χρόνου και κατέβουμε σε 120.000 λιγότεροι, θα λέμε ότι βγήκαν από την προσωπική διαφορά, οι μισοί ενδεχομένως και περισσότεροι θα έχουν βγει από τη ζωή. Θα έχουν φύγει, έτσι κύριε Λευτόλογο, θα έχουν φύγει για τον άλλο κόσμο. Και θα λέμε εμείς ότι μπήκανε 120.000 και δεν θα πάρουν καμία αύξηση. Αυτό πρέπει να το δει η κυβέρνηση. Να το δούμε όλοι, να δούμε πώς μπορούμε. Εμείς έχουμε πρόταση, θα το συζητήσουμε. Τώρα θα το συζητήσουμε. Μισό λεπτό, επειδή περιμένουν δύο ακόμη καλεσμένοι στην σύνδεση. Λοιπόν, καλησπέρα στον κύριο Χαράλα Μπογκότσι, τον τέος πρόεδρο της Επιτροπής Κεφαλαίου Αγοράς και καθηγητή Οικονομικών στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς. Γεια σας, καλησπέρα. Καλώς συνδεθήκαμε. Καλησπέρα και στον κύριο Γιάννη Καρούζο, τον γνωστό εργατολόγο. Γεια σας, κύριε Καρούζο, τι κάνετε? Ευχαριστώ πολύ, καλησπέρα, όλα καλά. Καλησπέρα. Λοιπόν, έχει ανοίξει μια συζήτηση με αφορμή τον προϋπολογισμό, κύριε Καρούζο, που αφορά σε αυτό που λέμε στον κόσμο της εργασίας, στο τι παίρνουν και τι δεν παίρνουν οι συνταξιούχοι και στο πόσο μεγάλη είναι η απόσταση
από τους ρυθμούς ανάπτυξης, από το ρεκόρ ξένων επενδύσεων κλπ. Από το σούπερ μάρκετ και το ημερολόγιο μετά τις 20 κάτι του μηνός. Η κατηγορία των συνταξιούχων είναι σε ποσοστό η πρώτη όσον αφορά στα όρια της φτώχειας στη χώρα μας. Η δεύτερη κατηγορία είναι το άλλο αντίθετο άκρο, οι γυναίκες και οι νέοι. Άρα λοιπόν αυτό σαν δεδομένο χρόνια τώρα αποδεικνύει την αναγκαιότητα να στηριχθεί αυτή η ομάδα συμπολιτών μας. Ωστόσο παραμένει στους άξονες επικινδυνότητας για την Ελλάδα το δημογραφικό, το οποίο στο μέλλον πολύ γρήγορα, δεν ξέρω αν θα είναι η επόμενη κυβέρνηση ή λίγο πριν το τέλος της τετραετίας, γιατί πλέον τα όρια στενεύουν, με δύο τρόπους μπορεί να αντιμετωπιστεί. Ή με περικοπή των συντάξεων, τα αποτελέσματα τα ολέθρια τα ζήσαμε στην περίοδο των μνημονίων και τα εξηγεί τώρα ο Πρόεδρος, ή με κάτι άλλο μαγικό το ραβδάκι που κανείς ακόμα δεν έχει εναλλακτική πρόταση να το προτείνει. Αυτά θα δημιουργήσουν νέες συμπληγάδες στους συνταξιούχους. Και υπάρχει αύξηση των ορίων ηλικίας στους τρίτους κακούς παράγοντες πάντως. Ναι, αν και η κυβέρνηση το απέκλεισε. Ναι. Μέχρι το 27 δηλαδή, το απέκλεισε. Να φτάσουμε μέχρι το 27. Άρα λοιπόν η επόμενη κυβέρνηση. Υπάρχει κι άλλος ένας παράγοντας στην εξίσωση, κύριε Καρούζο. Η μείωση των ασφαλιστικών εισφορών. Που προφανώς δεν είναι ότι όταν δεν δίνεις λεφτά στο κράτος, δεν είναι ότι γίνεται μόνο καλό. Κάπου στερούνται οι πόροι. Από κάπου στερούνται. Εννοείται, αλλά η μείωση των ασφαλιστικών εισφορών είναι ένα κοινό αίτημα εργαζομένων και εργοδοτών. Ποτέ δεν θα είναι πανηγυρικού χαρακτήρα. Είναι πάντα συντηρητικό μέτρο. Θέλω να πω λοιπόν, μιλώντας λέω σκοπτικά, μιας και έχουμε και γιορτινές μέρες σε λίγο, η προσωπική διαφορά θα είναι ένα ωραίο αφήγημα του παρελθόντος. Έρχονται πολλά χειρότερα και με αφορμή, επαναλαμβάνω, ένα μόνο πρόβλημα, το δημογραφικό. Εκεί οι πολιτικές ακόμα των κομμάτων δεν έχουν ανοίξει και για μένα δεν είναι γκρίζα ζώνη, είναι εν τέλει μαύρη ζώνη, γιατί ήδη είμαστε πάρα πολύ αργά. Και μάλιστα, κύριε Γκότσι, επειδή καμιά φορά μας ξεφεύγει μεγαλικών, εμείς κάναμε και μια κουβέντα νωρίτερα ως προς το εάν υπάρχουν αναλογίες με τα χρόνια μετά το 2000 που δέναμε τα σκυλιά με τα λουκάνικα και ξαφνικά ανακαλύψαμε ότι η χώρα είναι γεμάτη διαρθρωτικά προβλήματα. Μας λένε όλα τα στοιχεία ότι το 2050 θα είμαστε 8 εκατομμύρια. Οι ειδικοί προειδοποιούν ότι έχει εκτροχιαστεί πια το δημογραφικό και αναρωτιέται κανείς από τη στιγμή που σε μια-δυο δεκαετίες, όχι σε 3 αιώνες, θα είμαστε μια χώρα με πολύ μεγάλο μέσο όρο ηλικίας. Τι κάνουμε για το σύστημα υγείας και πόσο βιώσιμο είναι και το ασφαλιστικό μας σύστημα, έτσι. Το 2035 θα έχουμε 300.000 εργαζόμενους λιγότερους. Ακριβώς λόγω του δημογραφικού προβλήματος. Αυτό σημαίνει τι? Ότι οι υπόλοιποι εργαζόμενοι θα πρέπει να αποκτήσουν τέτοιες δεξιότητες ώστε να καλύψουν από πλευράς παραγωγικότητας όλο αυτό το προσωπικό το οποίο δεν θα υπάρχει πλέον. Νομίζω το έθεσε πάρα πολύ καλά ο κύριος Καρούζος στο θέμα. Εκείνο που θα πρέπει να προσέξουμε είναι ότι ασχολούμαστε πάρα πολύ με τα θέματα του σήμερα. Ασχολούμαστε πάρα πολύ με το τι έγραψε ο Economist μια εβδομάδα. Το ίδιο είχε κάνει και πέρσι στον Παρόδο. Είναι η πρώτη χρονιά που το κάνει. Ναι. Και βέβαια δεν θέτουμε το σημαντικότατο ερώτημα που θα σας πω. Εάν τελικά μετά από το 2027 που θα τελειώσει το Ταμείο Ανάκαμψης, η ανάπτυξη στη χώρα θα είναι τουλάχιστον 2% που είναι τώρα, μεγαλύτερη ή γύρω στο 1%. Κανένας λοιπόν αν λοιπόν υπήρξε μια τέτοια πρόβλεψη, αν θέλετε, από το Διεθνές Ινστιτούτο, ότι μετά από το 2027 η ανάπτυξη θα είναι 2-2,5%, θα έλεγα εντάξει, δεν είναι 3,5% που έλεγε η έκθεση Πισαρίδη ότι πρέπει να είναι για να φτάσουμε στο 82% της σύγκλησης στα επόμενα χρόνια μέχρι το 30%. Δεν είναι τόσο, είναι λιγότερο, θα κάνουμε λίγο κουράγιο, τουλάχιστον στο 35-37 το 2037 θα έχουμε φτάσει το επίπεδο σύγκλησης που είχαμε πριν από την κρίση. Τα πράγματα λοιπόν δεν είναι τόσο ρόδινα. Στεκόμαστε πάρα πολύ σε ονομαστικά μεγέθη, ακόμα και στους μισθούς που αναφέρατε προηγουμένως. Αναφέρουμε βέβαια τις ονομαστικές αυξήσεις, αλλά ο κατώτατος μισθός, ας με διαψεύσει ο κ. Καρούζος, ο πραγματικός κατώτατος μισθός είναι 700 ευρώ αυτή τη στιγμή. Είναι έτσι, κύριε Καρούζο? 830 νομίζω είναι καθαρά. Ο ονομαστικός και 700 είναι καθαρά. Ακριβώς. Ναι. Και καθαρά, προσέξτε, μειωμένο του πληθωρισμού. Από και μετά οι υπόλοιποι μισθοί, ξέρετε, κάθε φορά που δεν δίνονται αυξήσεις, μπορεί να περάσουν σε ψηλότερη φορολογική κλίμακα και να φέρουν και από εκεί χρήματα. Δηλαδή υπάρχουν.
Κύριε Καρούζο. Όχι, δεν είπα κάτι. Α, ελάτε κύριε Γκότση. Λοιπόν, θέλω να πω λοιπόν ότι και αυτός ο προϋπολογισμός, ο οποίος ούτως ή άλλως βλέπετε ότι είναι ένας πληθωρισμός ο οποίος δεν είναι αναπτυξιακός, αλλά είναι συσταλτικός προϋπολογισμός, για το λόγο ότι προβλέπει πρωτογενές πλεόνασμα όχι μόνο 2,1% που είναι η υποχρέωσή μας, αλλά 2,5%, που σημαίνει δηλαδή ότι ξεπερνάμε ακόμη και τις υποχρεώσεις μας στο να αφαιρέσουμε πόρους από την οικονομία. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι με την αφαίρεση αυτών των πόρων δυσκολεύεται περαιτέρω η οικονομική ανάπτυξη της χώρας. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι τα στοιχεία τα οποία αναφέρω το τελευταίο χρονικό διάστημα και μας έχουν κατακλείσει λίγο πολύ είναι ονομαστικά στοιχεία, δεν είναι πραγματικά στοιχεία. Το ίδιο σημαίνει και με τον μέσο μισθό των Ελλήνων, που είναι στην τελευταία θέση, θα το είδατε, γύρω στα 17.200 ευρώ. Άρα λοιπόν εκεί έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε. Και βέβαια θα πρέπει από την άλλη να ασκήσουμε μια δημοσιονομική πολιτική, η οποία θα πρέπει να είναι λογική, θα πρέπει να μην μας εκθέτει, θα πρέπει να προσέξουμε το παρελθόν στο οποίο μας έχει δημιουργήσει προβλήματα, γιατί πρέπει να κάνουμε τα ίδια λάθη και ούτω καθεξής. Αλλά και από την άλλη όμως είναι πάρα πολύ, αν θέλετε έτσι, υπερφλίαρο το να αναφερόμαστε ενθουσιοδός στα στοιχεία τα οποία δεν μας οδηγούν πουθενά. Διότι βλέπετε ότι ούτε και στις επενδύσεις πάμε καλά, ακόμα και αυτές οι οποίες γίνονται αφορούν συγκεκριμένους τομείς οι οποίοι δεν έχουν υψηλό πολλαπλασιαστή και δεν δημιουργούν απασχόληση για υψηλόβαθμα στελέχη, και γι' αυτό φεύγουν ακόμη τα στελέχη. Η χώρα λοιπόν συνεχίζει να έχει πολύ σημαντικά προβλήματα, και για να κλείσω την πρώτη τοποθέτησή μου, και θα πρέπει λοιπόν να ασχολούμαστε κυρίως με ένα σχέδιο μακρόχρονο. Δεν έχουμε όραμα, δεν έχει όραμα αυτή η χώρα. Ο προϋπολογισμός δεν δείχνει ότι η κυβέρνηση έχει πάρει το μήνυμα ότι χρειάζεται αλλαγή του οικονομικού μοντέλου της χώρας. Διότι συνεχίζουμε να έχουμε 15% επενδύσεις, 22% στην Ευρώπη. Συνεχίζουμε να έχουμε χαμηλές εισαγωγές παρά αυτά που γράφονται κάθε χρόνο στον προϋπολογισμό, και ποτέ δεν καλύπτεται η συγκεκριμένη αύξηση των εξαγών. Άρα λοιπόν έχουμε τόσα σημαντικά προβλήματα, τα οποία θα τα βρούμε μπροστά μας στο άμεσο μέλλον, που νομίζω ότι θα πρέπει να είναι πολύ ταπεινός κανείς και να ασχολείται κυρίως με θέματα τα οποία τα διαχειριστικά βέβαια σήμερα, αλλά και στη συνέχεια βέβαια με κάποιους σχεδιασμούς οι οποίοι θα μας οδηγήσουν σε ένα καλύτερο μέλλον. Κύριε Κουτσουμπογιώργο, η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές όταν βλέπουμε προϋπολογισμούς κοιτάμε το πώς θα είναι η επόμενη χρονιά, αλλά αυτή η μεγάλη εικόνα χάνεται. Εσείς οι συνταξιούχοι περιμένετε τη βελτίωση αυτής της μεγάλης εικόνας χρόνια τώρα, η αλήθεια είναι, έτσι. Χρόνια, και δεν προκύπτει από πουθενά χαραμάδα αισιοδοξίας. Αλλά θα έλεγα το εξής, και αυτές οι μικρές αυξήσεις που δίνουν σε όσους δίνονται, είπαμε και το μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει με 750.000 συναδέλφους μας, πέρα από τους άλλους 500.000 που είναι με τη διπλή φορολογία της φοράς αλληλεγγύης. Αν σκεφτείτε ότι δεν έχει γίνει καμία τιμαριθμοποίηση της φορολογικής κλίμακας. Ένα κομμάτι το καταπίνει η ίδια. Ναι, υπήρχαν τώρα τελευταία. Μια πορεία που έχω, γιατί το ακούω για την κυβέρνηση πολλές φορές. Πόσο στοιχίζει να σταματήσουν την προσωπική διαφορά, τι θα στοιχίζει σε αριθμό? Κοιτάξτε, κατά την εκτίμηση δική μας δεν έχουμε τα ακριβή στοιχεία, και θέλω να είμαι πολύ προσεκτικός όταν τα λέω. Υπάρχει δυνατότητα να γίνει αυτή η διαδικασία, γιατί είναι ευθύνουσα. Και μέχρι το 30 θα είναι πολύ ελάχιστος αριθμός. Και θέλω να σας πω και κάτι για μετά το 2030 σε σχέση με το μέλλον. Λοιπόν, υπάρχει μια μεγάλη διαχωριστική γραμμή που είναι το 1993. Το 1992 ο αείμνηστος... Ο νόμος Χιούφα. Ακριβώς, με προλάβα. Αυτό ήθελα. Αυτός ήταν. Λοιπόν, από μία πρώτο 93, όλοι που μπαίναν στην αγορά εργασίες, οι εργαζόμενοι, σε όποιο ταμείο και αν ήταν με τους ίδιους κανονισμούς παροχών και με την ίδια εισφορά. Μέχρι τότε ήταν πανσπερμία. Γι' αυτό η ολοκλήρωση αυτής, η καινούργια αυτή συνταξιούχοι που θα έρχονται, που θα βγαίνουν από εργαζόμενοι σε συνταξιούχοι, θα είναι μετά το 2030.
Τότε λοιπόν θα δείτε, μετά το 2030, ελάχιστες θα είναι οι συντάξεις που θα ξεπερνούν το χιλιάρικο. Και στους μισθωτούς και στους ελεύθερους επαγγελματίες. Ναι. Και εδώ, αν δείτε τις αναλογιστικές μελέτες και της Εθνικής Αναλογιστικής Αρχής και άλλων, ας πούμε, όπως του κ. Ρομπόλη και τα λοιπά, που ασχολούνται, άνθρωποι που ασχολούνται χρόνια με επιστήμονες που ασχολούνται, θα δείτε λοιπόν ότι από μόνος, χωρίς να κάνουν τίποτα ιδιαίτερα η πολιτεία, θα υπάρχει αυτή η μείωση. Με τον νόμο δηλαδή τον καινούργιο που έχουμε, τον 4387 του κ. Κατρούγκαλου, όπως και σε συνδυασμό με αυτά που σας είπα, θα είναι πολύ μικρές οι συντάξεις. Και τώρα, επειδή είμαστε πιο πάνω. Των κομμάτων της αντιπολίτευσης σας πείθει ότι μπορεί να αλλάξει αυτή την εικόνα που έχουμε τώρα μπροστά μας στους συνταξιούχους? Κάποια από τις προτάσεις των υπόλοιπων κομμάτων, δηλαδή της αντιπολίτευσης. Θα ακούσουμε το ΠΑΣΟΚ, κοιτάξτε, να δείτε. Καταρχήν, για να πούμε. Είναι πιο κοντά σε αυτά που εσείς. Δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή ολοκληρωμένη πρόταση από κανένα κόμμα. Το λέω με πολύ πίκρα, για να μπορέσει. Γιατί πρέπει να ξεκινήσει και δεν υπάρχει συζήτηση. Και κάτι άλλο. Τη χώρα, κύριε Καλβαδί, ακριβώς. Δεν έγινε ποτέ συζήτηση λοιπόν για το ασφαλιστικό. Για να κατανοήσει ένα πρόβλημα σαν το ασφαλιστικό, πρέπει πρώτα να το κατανοήσει, να δεις όλα τα στοιχεία του. Και δυστυχώς από τα κόμματα της πατρίδας δεν έγινε ποτέ αυτή η συζήτηση. Ήταν το κόμμα το κυβερνητικό που έφερε ένα νόμο και έρχονταν απέναντι όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης και δεν προχωρούσε ποτέ. Ωστόσο, για να μην αδικούμε πλήρως τον κύριο Κατρούγκαλο, υπήρχε για πρώτη φορά βιωσιμότητα στο ασφαλιστικό μετά τη δική του νομοθεσία στην Ελλάδα. Μετά από δεκαετίες. Είναι με τις προβλέψεις αυτές που σας είπα. Ναι. Δεν είναι τώρα δεν είμαστε πάλι. Όχι. Δεν είμαστε πάλι στη βιωσιμότητα. Όχι, αλλά προσέξτε. Έχει μια σημασία. Τώρα τι είμαστε? Τώρα ερχόμαστε από όλα τα. Λέμε ότι πάλι θα τιναχτούμε στον αέρα. Δεν είναι στο μέλλον. Αλλά σε εκείνη τη φάση ήμασταν. Ναι, να πω κάτι όμως. Ναι. Αν μπορούσε να υπήρχε συζήτηση. Όχι στα χρόνια του. Και ο νόμος αυτός επιβλήθηκε. Ναι, και κατά την άποψή μου, δηλαδή δεν υπήρχε καθόλου περιθώριο συζήτησης. Οι ασφαλιστικοί νόμοι συζητιούνται. Δεν θέλω να σας περιγράψω τώρα στις ευρωπαϊκές χώρες πώς έγινε η διαδικασία και πώς έγιναν και τα μεταβατικά βήματα, γιατί αλλάζεις. Μακροχρόνια διαδικασία. Ακριβώς. Ναι. Το πακέτο, το ασφαλιστικό, το Χάρτς 4, 5 χρόνια το ζήμουν. Η Σουηδία έκανε τη μεταρρύθμιση το 1980. Και ολοκληρώθηκε το 2003. Δηλαδή να πάει με μαξιλάρια για να μην την αχθεί ο οικονομικός. Μπορώ να κάνω μια παρατήρηση σε αυτό το θέμα. Ελάτε κύριε Γκότση και μετά να κλείσει ο κύριος Καρούζος. Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Δεν μιλάμε για επαναφορά των συντάξεων για τις 770.000 της προσωπικής διαφοράς. Μιλάμε για μια ίση μεταχείριση στην ουσία. Δηλαδή 2,5% θα δοθεί στους υπολείπους συνταξιούχους να παίρνουν και αυτοί οι άνθρωποι 2,5%. Αυτό δεν είναι τεράστια χρήματα. Να σας πω ένα πράγμα μόνο. Για να δείτε το μέγεθος της αδικίας που υπάρχει. Αυτοί οι άνθρωποι είναι οι άνθρωποι που ανήκαν στα ειδικά μισθολόγια πριν. Δηλαδή οι άνθρωποι που είχαν κάνει σοβαρή καριέρα, με άλλα λόγια. Καθηγητές πανεπιστημίου, ανώτατη στρατιωτική και ούτω καθεξής. Ωραία. Αυτοί, εάν κάποιος από αυτούς είναι 10 χρόνια συνταξιούχος, επειδή η μείωση ήταν 40 με 50% παρακαλώ, έχει χάσει περίπου 200.000 ευρώ σε σχέση με την προ-κρίσης περίοδο. Άρα λοιπόν μιλάμε για ψίχουλα τώρα για τα 100 ή 200 ευρώ και ακόμη το χειρότερο απ' όλα είναι ότι αυτή η διαφοροποίηση ως αν έχει γραφτεί σε μαρμάρινη πλάκα, αν θέλετε, δεν λέμε να την αλλάξουμε, παρότι υποθέτω ότι όλα τα κόμματα συμφωνούσαν να προχωρήσουν σε κάτι τέτοιο σε πάρα πολύ απλή. Για πόσα λεφτά μιλάμε, κύριε Γκότση, για πόσα περίπου, για 50 εκατομμύρια παραπάνω, πόσο? Κοιτάξτε, νομίζω ότι το ποσό δεν είναι πολύ μεγάλο, γιατί ούτως ή άλλως το 2,5% είναι, δεν ξέρω, ο κύριος Χατζηβογιώργος. Το μήνα προφανώς. Εγώ δεν ασχολούμαι με τα συνταξιωτικά θέματα, αυτό απλά το ξέρω αυτό το θέμα και είναι πραγματικά ένα θέμα το οποίο είναι. Αδικεί πάρα πολλοί ανθρώπους οι οποίοι έχουν προσφέρει στον τόπο και οι οποίοι βέβαια δεν νομίζω ότι θα έπρεπε να έχουμε μια τέτοια μεταχείριση. Κύριε Καρούζο, κλείνουμε με εσάς. Ελάτε. Ο προϋπολογισμός όσον αφορά στους μισθούς, για να πάμε και σε αυτό που είναι το αντικείμενό μου, προβλέπει μια αύξηση στο μέσο μισθό 2,7 μέχρι 3,2%. Ναι. Ο κατώτατος μισθός είναι 830 ευρώ. Οι αυξήσεις που δίνονται λοιπόν για να φτάσουμε στο αφήγημα 1.500 ή μάλλον που προβλέπονται 1.500 στο τέλος της τετραετίας, θα πρέπει να δώσουν το 2025, για να μπορέσει κάποιος να πει ευπρόσωπο θα πάρει 1.500 στο τέλος της τετραετίας, 100 ευρώ αύξηση στο μέσο μισθό. 100 ευρώ αύξηση στο μέσο μισθό το 2025 θα είναι πάρα πολύ δύσκολο.
Άρα λοιπόν τι θέλω να πω. Η εξέλιξη των μισθών, ακόμα και με τα σημερινά στοιχεία που ανακοίνωσε η Ελστάτ, που είδαμε πολλούς κλάδους οικονομίας με 13-15% αύξηση στους μισθούς, δύσκολα θα μας οδηγήσει να πραγματοποιηθεί μια γενναία αύξηση μέσα στο 25% της τάξης των 100 ευρώ, ώστε να καταλήξουμε στα 1.500 ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι στην καλύτερη των περιπτώσεων να έχουμε και συλλογικές... Τα 1.500, όχι το 25. Το τέλος του 27. Αλλά το 25 για να φτάσουμε στο τέλος του 27 πρέπει να μας φέρει ένα μέσο μισθό 1.400 ευρώ. Πόσο είναι τώρα ο μέσος μισθός, πόσο είναι? 1.305, ναι. Χωρίς να έχουμε στοιχεία εργάνεια ακόμα. Είναι περίεργο γιατί δεν έχουμε τα στοιχεία εργάνεια ακόμα. Θα έπρεπε να είχαν ανακοινωθεί. Λέγεται από το στόμα της Υπουργού ότι είναι 1.305. Άρα για να φτάσουμε στα 1.500 το 27 πρέπει να πάρουμε 100 ευρώ αύξηση στο μέσο μισθό. Αυτό θα συμβεί μόνο με συλλογικές συμβάσεις. Και πάλι. 200 είναι. Από τα 1.300 στα 1.500 είναι 200 πάντως. Και με τα δικά μου μαθηματικά που δεν είναι τα καλύτερα του κόσμου. Αν είναι 1.300 τώρα, για να φτάσει 1.500 στο τέλος του 27, είναι 200 ευρώ η διαφορά. Εννοώ, εγώ δεν κάνω πρόβλεψη για το 26. Εγώ λέω τουλάχιστον για το 25, διότι πολύ απλά μεσοπρόθεσμα, όπως προβλέπονται από το προϋπολογισμό, δεν είναι οι αυξήσεις θεαματικές. Γι' αυτό είπα ότι η προβλέψη είναι 2,7, 3,2 στην καλύτερη κάθε χρόνο. Άρα με βάση αυτό το άλμα των 1.500 τουλάχιστον 100 ευρώ πρέπει να είναι το 25. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν συζητάω για την κάτι θέλω να πω. Αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Μάλιστα. Είχαμε και άλλα πράγματα, αλλά για τους χαμηλοσυνταξιούχους. Ειδικά αυτοί οι άνθρωποι που είναι κάτω από 500 ευρώ ή κάτω από 700. Αν πράγματι αύριο τους δώσει κάτι ο Πρωθυπουργός, θα είναι καλό. Έτσι. Μιλάμε για όλους τους. Δεν μιλάμε για αυτούς με προσωπική διαφορά, που έτσι κι αλλιώς είναι αντικειμένοι και ισχύει όλο αυτό. Όμως έχουμε βάλει το εξής και το έχουμε πει. Και έχει γίνει συζήτηση. Και άκουσα και από τα χείλη του Πρωθυπουργού, θα το δούνε. Αυτοί που είναι με 500 ευρώ και κάτω από 500 ευρώ θα ήταν στο ΕΚΑΣ. Δεν υπάρχει το ΕΚΑΣ να πάρω τα 200-230 ευρώ. Τουλάχιστον όπως είχε προβλέψει η κυβέρνηση το 2020, που είχαν βγει όλοι από το ΕΚΑΣ, 31-12-19 η τελευταία φορά, και αυτούς τους ανθρώπους τους έδωσε το δικαίωμα της δωρεάν παροχή φαρμάκων. Νομίζω ότι αυτό θα ανακοινωθεί. Να μπει όχι μόνο σε αυτούς που βγήκαν από το ΕΚΑΣ, για τους καινούργιους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί τα φάρμακα για τους συνταξιούχους είναι μια παράμετρος οικονομική σοβαρή. Δεν είναι όπως τον νέο άνθρωπο. Και ευτυχώς που δεν είναι την αποτίμηση. Εγώ θα είμαι στη διάθεσή σας, εκείνο που πραγματικά αξίζει τον κόπο και εσείς να δείτε λίγο έτσι με προσοχή. Το κάνουμε και θα το κάνουμε και με περισσότερη επιμέλεια. Γιατί περάσαμε μια δοκιμασία φοβερή και τώρα 15 χρόνια δεν υπήρχε καμία αύξηση εκτός από αυτά τα μικρά που είναι. Και φανταστείτε αυτούς τους ανθρώπους που είναι μεγάλοι με την προσωπική διαφορά. Δεν μιλώ για το άλλο, για την εισφορά αλληλεγγύης, γιατί και οι παλιοί και οι καινούργοι, με τον κοινό κανονισμό παροχών έσβησε η διαφορά. Οπότε δεν υπάρχει λόγος ύπαρξης αυτή η διπλή φορολογία. Να είστε καλά. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Κουτσιμπογιώργο, τον πρόεδρο της Συνομοσπονδίας Συνταξιούχων Ελλάδας, τον εργατολόγο, τον κύριο Γιάννη Καρούζο, και για τα στοιχεία και για τις εκτιμήσεις του, και βεβαίως τον κύριο Γκότση, καθηγητή οικονομικών και πρώην πρόεδρο της Επιτροπής Κεφαλαίου Αγοράς. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ.